Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να παρακολουθήσουμε σε πραγματικό χρόνο που βρίσκονται το τρακτέρ και έτσι ο τομεάρχης ή ο επόπτης έχει τη δυνατότητα να κάνει απροειδοποίητο έλεγχο σε αυτά. Επίσης παράλληλα θα δει και τι ώρα ξεκίνησαν και γενικά θα περιμένει να βρει το βιτίο σε κάποια ποσότητα ψεκαστικού υγρού ανάλογα με το πόση ώρα έχουν ξεκινήσει μέχρι τη στιγμή που θα τα συναντήσει. Οπότε γενικά η έλεγχη είναι πραγματικά απροειδοποίητη. Για να το κάνουμε αυτό μπαίνουμε στην ιστοσελίδα, έχουμε καταστήσει ήδη όπως είπαμε στο κινητό που έχει μαζί του ο οδηγός του τρακτέρ την εφαρμογή Trackar και μπαίνουμε στην ιστοσελίδα όπως βλέπετε εδώ demotrackar.org, κάνουμε login με τους κωδικούς μας και βλέπουμε εδώ όλες τις συσκευές και πότε έχουν δώσει τελευταία φορά στίγμα. Σε μια περιοχή του χάρτη στην οποία μπορούμε να ζουμάρουμε βλέπουμε τρεις από αυτές. Αυτή έχει δώσει το πιο πρόσφατο στίγμα 2016, 21 και 5, 30, 21 και 08. Αλλά επίσης εκτός από το στίγμα αυτό το οποίο απεικονίζει την τρέχουσα θέση μπορούμε να δούμε και το ιστορικό της εδώ πέρα. Θα βάλουμε από μια προηγούμενη ημερομηνία επειδή δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει πολύ το κινητό το τελευταίο διάστημα. Οπότε εδώ πέρα καθορίζουμε το χρονικό διάστημα το οποίο θέλουμε να βλέπουμε και πατάμε προβολή. Φορτώνονται όλες οι πορείες όπως βλέπετε. Και μπορούμε εδώ από κάτω από τον πίνακα να βλέπουμε τις ταχύτητες και αν μαρκάρουμε ένα κομμάτι αυτής κάτι από τον πίνακα να ζουμάρει σε αυτό. Αυτή είναι η χρήση της εφαρμογής από υπολογιστή. Μπορεί δηλαδή ο τομεάρχης να το δει στον υπολογιστή του και να πάει. Αλλά επειδή μέχρι να πάει μπορεί κάτι να έχει αλλάξει, η εφαρμογή αυτή υπάρχει και για το κινητό. Δηλαδή η εφαρμογή να βλέπεις που βρίσκονται τα κινητά που έχουν εγκατεστημένη την εφαρμογή. Πάμε να δούμε πώς γίνεται από το κινητό. Εδώ είμαστε στο κινητό. Εδώ πέρα είναι η εφαρμογή που δείχνει που βρίσκεται το κινητό και εδώ είναι η εφαρμογή με την οποία μπορούμε να παρακολουθήσουμε που βρίσκεται. Δηλαδή αυτή η εφαρμογή στέλνει τα δεδομένα και αυτή η εφαρμογή λαμβάνει τα δεδομένα από πολλά κινητά, όλα τα κινητά που έχουμε καταχωρήσει στο λογαριασμό. Είδατε και στην προηγούμενη οθόνη ότι έχουμε εδώ πέρα όλα τα κινητά του τομέα ή και του νομού ολόκληρου μπορούμε να έχουμε. Οπότε παρόμοια είναι η κατάσταση και εδώ. Τα βλέπουμε όλα τα κινητά. Ανοίγουμε την εφαρμογή, κάνουμε login και εκεί με τους κωδικούς μας, ζουμάρουμε. Όταν δεν έχει ζουμαριστεί αρκετά εμφανίζονται όλα μαζί, ενώ τώρα βλέπουμε το κάθε ένα κινητό που βρίσκεται. Άρα ο τομεάρχης μπορεί να εγκαταστήσει την εφαρμογή ανάλογα στο κινητό του και για το τρακτέρ το οποίο πάει να συναντήσει να το βλέπει μέχρι να πάει να το βρει. Αυτά για την εφαρμογή online παρακολούθησης της θέσης του τρακτέρ. Μια άλλη εφαρμογή παρόμοια είναι το Family Tracker, αλλά αυτή εδώ θεωρείται καλύτερη καθώς είναι πιο εύχρηστη και γιατί δεν χρειάζεται κάποια ενέργεια από τον οδηγό του τρακτέρ. Ευχαριστώ.